και το δοκιμάζω. Τέλειο. Απλά τέλειο. Γεια σας φίλοι μου. Είμαστε στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα, Κοτέτσι, Λίζα, Οπερατέρ και σας καλωσορίζω πάλι στην κουζίνα μου. Καλώς ήρθατε. Σήμερα θα φτιάξουμε τις πιο τραγανές και πιο νόστιμες προβρασμένες πατάτες στο φούρνο που έχετε δοκιμάσει ποτέ. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να σας πω τι θα χρειαστούμε. Φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή τραγανές πατάτες φούρνο θα χρειαστούμε 1 κιλό πατάτες μέτριου μεγέθους, κατά προτίμηση όλες τις πατάτες να έχουν το ίδιο μέγεθος. Μισό κουταλάκι του γλυκού σόδα μαγειρικής, 1,5 κουταλάκι του γλυκού αλάτι, μισό κουταλάκι πάπρικα καπνιστή, μισό κουταλάκι πάπρικα γλυκιά, 1 κουταλάκι του γλυκού σκόνη σκόρδο και 5 κουταλές τη σούπα ελαιόλαδο. Αυτά είναι τα υλικά μας. Και ξεκινάμε καθαρίζοντας τις πατάτες. Αφού τις καθαρίσαμε τις πατάτες, τις κόβουμε κηδωνάτες. Με κλείσει το μαχαίρι, κόψαμε τις πατάτες μας, τις ετοιμάσαμε και συνεχίζουμε. Βάζουμε μία κατσαρόλα, αδειάζουμε τις πατάτες μας μέσα, ρίχνουμε μισό κουταλάκι του γλυκού σόδα μαγειρικής. Αυτό είναι το μυστικό το οποίο βοηθάει στην αποδομή της πικτίνης στην πατάτα και θα μας βοηθήσει η πατάτα απ' έξω να είναι λίγο πιο μαλακιά πριν το ψήσουμε στο φούρνο και να γίνει πιο τραγανή εξωτερικά και εσωτερικά θα γίνει σαν πουρές. Μισή ποσότητα από το αλάτι που έχουμε, εδώ είχα 1,5 κουταλάκι του γλυκού και το καλύπτουμε με νερό. Αυτό το νερό με σόδα λέγεται αλκαλικό νερό. Ιδανικές πατάτες για αυτή τη συνταγή είναι νάξο. Λοιπόν, κάλυψα, βλέπετε τις πατάτες, το νερό ήταν κρύο. Ανάβω. Από τη στιγμή που θα πάρει την πρώτη βράση, θα το βράσουμε 8, maximum 10 λεπτά. Βλέπετε ότι αρχίζει και κοχλάζει το νερό, τον αφρό έχει κάνει η σόδα, οπότε βάζω 8 λεπτά από αυτή τη στιγμή και ανάβω το φούρνο στους 200 βαθμούς με αέρα, άλλο ένα μυστικό, ο ζεστός αέρας. Αφού έχει περάσει ο χρόνος μας, έχω βάλει εδώ ξύλο με απορροφητικό χαρτί κουζίνας. Εσείς μπορείτε να βάλετε κάποια λεκάνη, αλλά να είναι ανοιχτή για να μπορέσουν γρήγορα να κρυώσουν οι πατάτες. Το παίρνω τρυπητή κουτάλα, τις βγάζω πάνω στο χαρτί για να κρυώσουν. Αφήνουμε περίπου 5 λεπτά, 10, να κρυώσουν λιγάκι για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε. Μετά από περίπου 5 λεπτά τις στεγνώνουμε και από πάνω με ένα κομμάτι χαρτί. Τις μεταφέρουμε σε μπολ. Μέσα στις πατάτες ρίχνουμε το λάδι που έχουμε ετοιμάσει, εδώ είναι 5 κουταλές. Ανακατεύουμε με αυτό το τρόπο, όχι με κουτάλι, για να αγκαλιάσει το λάδι κάθε κομμάτι της πατάτας. Ρίχνουμε σκόνη σκόρδο, γλυκιά και καπνιστή πάπρικα και πολύ λίγο αλάτι, γιατί έχουμε αλατίσει και το νερό που βράσαμε τις πατάτες, οπότε και δεν χρειάζεται παραπάνω. Και με το ίδιο τρόπο ανακατεύουμε.
Έχω ετοιμάσει μία λαμαρίνα με αντικολλητικό χαρτί και αρχίζουμε και στρώνουμε τις πατάτες με αυτόν τον τρόπο. Τα στρώνουμε σχετικά κοντά, γιατί δεν πρόκειται ούτε να φουσκώσουν. Συνεχίζω να στρώνω με αυτόν τον τρόπο. Στρώσαμε τις πατάτες και μπαίνουν στο φούρνο στους 200 βαθμούς με αέρα για 40-45 λεπτά. Καλή μας επιτυχία! Και βάζω το ρολόι για 40 λεπτά και βλέπουμε. Και τώρα ήρθε η ώρα να κάνουμε το dressing μας με βάση το γιαούρτι. Θα σας πω τα υλικά την ώρα που θα τα βάζω. Εδώ έχω 200 γραμμάρια γιαούρτι 5%. Το πόσο της 100 είναι δεν παίζει ρόλο. 200 γραμμάρια στραγγιστό γιαούρτι. Βάζω μέσα 3 κουταλές της σούπας μαϊονέζα. Ανακατεύω. 1 κουταλάκι του γλυκού μουστάρδα. Τύπου Dijon, αλλά να είναι απαλή. 1 κουτάλι της σούπας κέτσεπ. 1 κουτάλι της σούπας λάδι. Ξύσμα από 1 λάιμ. Και χυμό από μισό λάιμ. Γλυκιά πάπρικα και μαύρο πιπέρι. Λίγο αλάτι και συμπληρώνουμε. Δεν βάζω αμέσως όλο. Και ανακατεύοντας διορθώνουμε τη γεύση όπως μας αρέσει. Θα συμπληρώσω 1 κουταλάκι του γλυκού, μέλι. Ανακατεύω και ξανά δοκιμάζω. Λοιπόν, πολύ ωραίο. Και είναι έτοιμο το dressing μας. Πέρασε ο χρόνος μας και βγάζουμε αυτό το αριστούργημα. Ένα καταπληκτικό αποτέλεσμα και τώρα θα το σερβίρουμε. Πάνω στις πατάτες βάζω φρέσκο θυμάρι. Ανακατεύω λίγο. Βλέπετε πόσο τραγανές είναι, ακούγεται, έτσι. Αφού τα ανακάτεψα βάζω και από εδώ για να πάει παντού και πάμε να το σερβίρω. Σας δείχνω και έναν τρόπο πώς μπορείτε να το σερβίρετε. Πήρα ρωτώντα, στρογγυλή πιατέλα, έχω βάλει στη μέση ένα μπολάκι με το dressing που φτιάξαμε και αρχίζω και βάζω τις πατάτες με αυτόν τον τρόπο. Βάζουμε λίγο θυμάρι και μέσα στο dressing μας για να δώσουμε λίγο χρώμα. Γύρω γύρω εδώ να βάλουμε μία πινελιά. Έχω βάλει φρέσκο θυμάρι γύρω γύρω. Βλέπετε ότι με ένα υλικό ουσιαστικά όσον αφορά τις πατάτες φτιάξαμε ένα πανέμορφο πιάτο συνοδευτικό και για το γιορτινό τραπέζι και για τα ήσυχα βράδια στο σπίτι με την οικογένειά σας. Αυτό είναι το αριστούργημα που φτιάξαμε και φυσικά θα το δοκιμάσουμε. Και το δοκιμάζω. Ελπίζω να ακούτε. Τέλειο. Απλά τέλειο. Πιο τέλειο δεν υπάρχει. Κόλλα πεντελμπίνα. Κόλλα πεντελμπίνα. Μπράβο. Μπράβο. Αν φτάσετε μέχρι εδώ και σας άρεσε η συνταγή και γενικά το περιεχόμενο, περιμένω τα like, περιμένω σχόλια και εγγραφή φυσικά και πάμε να μιλήσουμε. Και εντάξει, είπαμε με ελάχιστα υλικά, δηλαδή αν αφαιρέσουμε το dressing, η πατάτα και τα μπαχαρικά που βάλαμε, τα αρωματικά. Λοιπόν, πάρα πολύ όμορφο πιάτο,
πολύ ωραίο συνοδευτικό για οτιδήποτε σκεφτείτε. Ψάρι, κρέας, κοτόπουλο, λαχανικά και σκέτα. Έτσι, με το dressing. Θα το δοκιμάσω άλλη μία. Ελπίζω να ακούγεται έστω και λίγο. Εξαιρετικό. Άλλο ένα αριστούργημα. Πάμε να μιλήσουμε όχι με τι να το αντικαταστήσουμε. Και το μυστικό είναι ότι τις βράσαμε στο κρύο νερό με μισό κουταλάκι σόδα και αλάτι. Αλατίσαμε. Λοιπόν, γιατί σόδα? Γιατί η σόδα συμβάλλει στη γρήγορη αποδόμηση, αποσύνθεση της πεκτίνης που έχει η πατάτα, δηλαδή της κόλλας που έχει η πατάτα, έτσι. Λοιπόν, επίσης, βράζοντάς την για 8 λεπτά, 8 λεπτά μετά το βράσιμο, με το που θα κοχλάσει το νερό, όχι από την ώρα που το βάλετε με κρύο νερό θα μετράτε 10, όχι. Με το που θα δείτε την πρώτη μπουρμπουλήθρα, από εκείνη την ώρα μετράτε 8 με 10 λεπτά, ανάλογα τη τάση ρεύματος που έχετε. Λοιπόν, τι γίνεται με τη σόδα? Και εκτός το ότι βοηθάει στην αποδόμηση της πυκτίνης, βοηθάει την πατάτα να μαλακώσει την ώρα που θα βράσει εξωτερικά, το οποίο αυτό μας χρειάζεται, δηλαδή εξωτερικά η πατάτα να γίνει τραγανή και εσωτερικά να γίνει σαν πουρές. Είναι αυτό εδώ το αποτέλεσμα, βλέπετε, σας δείχνω. Βλέπετε πώς είναι μέσα η πατάτα, είναι πουρές. Ενώ απ' έξω είναι τραγανό. Δεν θα χάσω την ευκαιρία, βεβαίως. Τέλειο. Λοιπόν, εκτός αυτού, μην το ανακατέψετε με κουτάλι. Από την ώρα που το βάλατε να βράσει και θα περάσει ο χρόνος, θα το βγάλετε με τρυπητή κουτάλα, θα το βάλετε, μπορείτε να βάλετε και σε πετσέτα την υφασμάτινη, αλλά ποιος είναι ο λόγος? Αυτές οι πετσέτες κουζίνας που είναι απορροφητικά χαρτιά, κάνουν καλά με τη δουλειά τους, απλά να φύγει ό,τι υπάρχει σε υγρό από πάνω, έτσι. Από να το απορροφήσει την υγρασία, το χαρτί, και θα το βάλετε σε ένα μεγάλο μπολ, όπως σας το έδειξα, αλλά όχι με κουτάλι θα ανακατέψετε. Πρώτο θα βάλετε το λάδι. Γιατί πρώτο το λάδι? Και θα το ανακατέψετε με τον τρόπο που σας έδειξα. Γιατί αν θα βάλουμε το λάδι, μετά ό,τι θα προσθέσουμε, σκόρδο, όλα αυτά τα υλικά που σας έχω δείξει, θα κολλήσουν καλύτερα στη πατάτα. Έτσι. Πιο ομοιόμορφα καλύπτει μετά την πατάτα. Βλέπετε, το είδατε στα κοντινά πλάνα, πόσο είναι αγκαλιασμένη με όλο αυτό το μείγμα που φτιάξαμε κάθε κομμάτι πατάτας. Λοιπόν, επίσης, άλλη μία συμβουλή που θέλω να σας δώσω είναι να κόψετε τις πατάτες πιο χοντρές από αυτές που έχω κόψει εγώ. Έτσι. Λοιπόν, αν είναι μέτρια πατάτα, είναι αρκετό να την κόψετε σε 6 κομματάκια. Δεν χρειάζεται παραπάνω, εγώ το έκανα λίγο παραπάνω. Δεν πειράζει, εγώ ήθελα έτσι, το έκανα έτσι. Εσείς όμως, σας λέω μέτρια πατάτα στα 6 κυδωνάτα. Γιατί αυτό? Γιατί μέσα η σάρκα, δηλαδή τι γίνεται με το ψήσιμο? Με το ψήσιμο στον αέρα, ο αέρας στεγνώνει οτιδήποτε υγρό υπάρχει πάνω στην πατάτα και μικραίνει η πατάτα, έτσι. Είδατε ότι ήταν αρκετά μεγάλα κομμάτια, αλλά όταν το βγάλαμε ήταν λιγάκι πιο μικρές, δηλαδή αφυδατώθηκε κατά κάποιο τρόπο. Αν είναι μεγάλο κομμάτι, λοιπόν, θα αφυδατωθεί, ναι, αλλά λιγότερο από αυτό που έγινε σε μένα. Λοιπόν, δεν ήταν λάθος,
υπάρχουν δύο τρόποι, δηλαδή αν θέλετε πιο κρατσανιστή, πιο τραγανή την πατάτα, μικρότερα κομμάτια. Αν θέλετε λιγάκι, ναι, να έχει κρούστα αλλά να είναι μέσα σαν πουρές, λίγο μεγαλύτερη αλλά πάντα κυδωνάτη για αυτή τη συνταγή. Επίσης, είδατε ότι ο φούρνος προθερμάνθηκε στους 200 βαθμούς στον αέρα. Οπωσδήποτε στον αέρα, γιατί γίνεται, όταν το βάζετε μέσα, γίνεται αμέσως η κρούστα και ψήνεται με τον τρόπο που θέλουμε να έχουμε και ψήνεται για το αποτέλεσμα που θέλουμε. Πάλι σας λέω, μαλακό μέσα, τραγανό απ' έξω. Δεν έχω τίποτα άλλο να προσθέσω στην πατάτα. Αν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις, γράψτε μου. Αν το έχετε φτιάξει έτσι, αν το γνωρίζετε τον τρόπο με τη σόδα, θα το εκτιμήσω πάρα πολύ. Γράψτε μου. Σίγουρα δεν είμαι η μοναδική που το γνωρίζει αυτό. Οι επαγγελματίες chefs τα ξέρουν αυτά. Εγώ δεν είμαι επαγγελματίας, απλά το γνώρισα. Λοιπόν, επίσης, οπωσδήποτε φτιάξτε και αυτό το dressing που είναι πάρα πολύ ωραίο με το γιαούρτι και λίγη μαϊονέζα για να έχει πιο βελούδινη υφή όπως είναι σε μένα. Λοιπόν, θα σας δείξω από κοντά τώρα. Όχι αριστούργημα. Μιλάμε για αλφα ποιότητα. Λοιπόν, στο dressing αυτό μπορείτε να βάλετε, δηλαδή είδατε ότι έχω βάλει μισό lime. Έτσι είναι πολύ πιο αρωματικό, έχουμε βάλει και ξύσμα. Λοιπόν, αν θέλετε λιγάκι πιο ξινή τη γεύση, πιο ξιδάτη μάλλον, θα βάλετε και 2-3 αγώνες ξύδι μέσα, αν θέλετε, μαζί με το λεμόνι. Δεν θα το χαλάσει. Εμένα, βλέπετε ότι στην αρχή σας έδειξα όλα τα υλικά που έφτιαχνα, δεν είχε μέλι. Όταν άρχισα να το δοκιμάζω, ήθελα λίγο να γλυκίζει. Παρότι είχα βάλει κέτσαπ, αυτό το κέτσαπ που έχω εγώ στο σπίτι είναι χωρίς προσθήκη ζάχαρης, έτσι, είναι φυσική ντομάτα. Λοιπόν, και ήθελα λίγο να γλυκίζει και πρόσθεσα ένα κουταλάκι του γλυκού μέλι, που υπάρχουν συνταγές και με μέλι. Τώρα, αν θα φτιάξετε όλες αυτές, θα βάλετε όλα αυτά τα υλικά που σας έχω δώσει, ναι, θα ανακατέψετε, αλλά πάντα θα το δοκιμάζετε και θα διορθώνετε τη γεύση ανάλογα με τις προτιμήσεις σας. Μπορεί να σας αρέσουν ξινά και να μην θέλετε καθόλου να γλυκίζει ή ανάποδα. Βάσει αυτού, βάσει των γούστων σας, εσείς διορθώνετε το κάθε dressing. Λοιπόν, δεν υπάρχουν κανόνες, έτσι. Λοιπόν, απλά να μην κόψει, δεν το ζεσταίνουμε, ξέρουμε ότι είναι κρύο dressing. Λοιπόν, αυτή είναι η σημερινή μας συνταγή, ένα αριστούργημα με πατάτα σκέτη. Λοιπόν, με πάρα πολύ όμορφο παρουσιαστικό. Και αν φτάσατε μέχρι εδώ και σας άρεσε η συνταγή, σας άρεσε όλος ο τρόπος παρασκευής, θα περιμένω φυσικά την εγγραφή και σχόλιο και όλα τα γνωστά, καμπανάκι, εγγραφή, καμπανάκι, σχόλιο, like, μάλλον like σχόλιο, όπως θέλετε κάντε το, και να προωθείτε εννοείται την συνταγή στους φίλους σας. Δεν είναι νέα συνταγή, τη γνωρίζουν πολλοί, την φτιάχνουν χρόνια και παρόλα αυτά υπάρχει κόσμος που δεν το γνωρίζει, οπότε αν θεωρείτε ότι θα βοηθήσετε σε κάποιον να μάθει έναν τέτοιο τρόπο ψησίματος πατάτας, μοιραστείτε το και γράψτε μου αν ξέρατε αυτό το μυστικό με τη σόδα να γίνει αλκαλικό το νερό για να βράσουμε, έτσι. Λοιπόν, εδώ σας αποχαιρετώ. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα, η άλλη περιμένει, Πελοπίδα το κοτέτσι, τη Λίζα, ορίστε, Τσίρκο Μεντράνο και τον Απερατέρ. Και σας αποχαιρετάμε μέχρι
το επόμενο βίντεο. Εύχομαι όλοι εσείς να είστε καλά, να είναι καλά όλος ο κόσμος και σας στέλνουμε την αγάπη μας και τα φιλιά μας. Γεια σας.